Είμαστε έτοιμοι, 1200 μέτρα η απόσταση. Και δίδεται η εκκίνηση της δεύτερης υποδρομίας. Κάποια προβλήματα στην αρχή για το νούμερο 4, Convin, χάνοντας έδαφος. Always strong, αρχικά πιέζει, αλλά γρήγορα έρχεται και Fine Horn, το Quos και το νούμερο 5, Burkhan, που προωθείται από την εσωτερική, βελτιώνεται και το 3, Candeo απ' έξω. Τώρα περνά αυτός τρίτος, αφήνοντας το νούμερο 5, Burkhan, στην τέταρτη. Οδηγεί το νούμερο 6, Always strong, και ακολουθούν οι ομόσταυλοι Fine Horn, Candeo. Αμέσως μετά, Burkhan προωθείται από την εσωτερική, Kairan στην πέμπτη θέση, μαζί το εξωτερικά Zone, ενώ έχει μείνει πολύ πιο πίσω το νούμερο 4 Convin, όπως επίσης δεν διακρίνεται και το νούμερο 1 Almendro. Πάμε σιγά σιγά για την τελική φάση της διαδρομής και πλέον στο βήμα του το νούμερο 8 Feinhorn θέλει να προηγηθεί, έρχεται Candeo, ενώ προσπαθεί να προωθηθεί ανάμεσά τους και πίσω τους το νούμερο 5 Burkhan. Στην τελική ευθεία οι δύο ομόσταυλοι, πλέον νούμερο 8 Feinhorn και νούμερο 3 Candeo, θέλουν να ξεφύγουν και πράγματι ξεφεύγουν των υπολείπων, εκ των οποίων θέλει να κρατηθεί Always Strong στην τρίτη θέση, κάνει Finish και ο Red Zone για κάτι καλύτερο. Μάχη μέχρι τέλους, κεφάλι με κεφάλι στα τελευταία μέτρα, Feinhorn και Candeo. Feinhorn από μέσα θέλει να κρατήσει, έχει τη δύναμη, έχει το βήμα. Feinhorn και Candeo, Feinhorn, Candeo μέχρι τέλους, ενώ Burkhan προς το τέλος περνά μπροστά από τον Always Strong.